Και αφού επιστρέψαμε στην αρχική σελίδα, πάμε να δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε μια νέα καμπάνια. Επιλέγουμε λοιπόν το τρίτο εργαλείο. Σε αυτό το σημείο βλέπουμε τις καμπάνιες που ήδη έχουμε δημιουργήσει. Εδώ μπορούμε να φτιάξουμε μια νέα καμπάνια, να το στείλουμε μέσω email κατευθείαν, να δημιουργήσουμε εικόνες, να δημιουργήσουμε νέα πρότυπα στο email που θέλουμε να δώσουμε σαν newsletter, να δημιουργήσουμε νέες ετικέτες που θα συμπεριλαμβάνονται στο email και να φτιάξουμε ένα καινούριο πρόγραμμα. Πάμε να τα δούμε αναλυτικά. Επιλέγουμε λοιπόν να δούμε τα email, τις καμπάνιες στην ουσία που έχουμε ήδη δημιουργήσει. Σε αυτό το σημείο στα αριστερά βλέπουμε το όνομα που έχουμε δώσει στην καμπάνια που έχουμε ήδη δημιουργήσει. Το θέμα του email, ημέρα δημιουργίας, την ημέρα που εστάλει, το όνομα της εταιρείας και επιλογές για το τι μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε να δούμε, μπορούμε να στείλουμε, να κάνουμε επεξεργασία, copy ή delete. Ας επιλέξουμε να δούμε το πρώτο τελευταίο επίπεδο που έχουμε δώσει το όνομα πρέκας. Εάν θέλουμε μονάχα να το δούμε, πηγαίνουμε στο View. Εδώ λοιπόν βλέπουμε τι ακριβώς έχουμε στείλει σαν newsletter, σαν μια νέα καμπάνια. Έχουμε δημιουργήσει αυτό που συμπεριλαμβάνει κείμενο και εικόνα. Μπορούμε να κάνουμε επεξεργασία. Εδώ λοιπόν βλέπουμε το όνομα που έχουμε δημιουργήσει, κάτι που αργότερα μπορούμε να το πειράξουμε σε περίπτωση που δεν έχουμε στείλει το email ή αν θέλουμε να του κάνουμε διορθώσεις. Πατάμε συνέχεια. Το θέμα που έχουμε ήδη δώσει, την μορφή που έχουμε επιλέξει σαν newsletter. Εδώ βλέπετε ότι μπορούμε κανονικά να εισβάλλουμε μέσα στο κείμενο. Εικόνες που έχουμε επιλέξει και πληροφορίες που έχουν περαστεί. Εάν θέλουμε να κάνουμε επιλογή αρχείων ώστε να μπουν εικόνες ή κάποιο αρχείο γενικότερα μέσα στο newsletter, πατάμε επιλογή. Συμπληρώνουμε τα στοιχεία μας και επιλέγουμε τι θέλουμε να κάνουμε. Επιστρέφουμε και πάλι στο αρχικό και πάμε να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε δημιουργία μια νέας καμπάνιας. Στο email campaign name δίνουμε λοιπόν το όνομα που θέλουμε να φαίνεται σαν όνομα της καμπάνιας. Επιλέγουμε σε ποιο template θα είναι το newsletter που θέλουμε να στείλουμε και πατάμε συνέχεια. Δίνουμε το θέμα που θα αφορά η καμπάνια και κάνουμε επεξεργασία κειμένου. Εάν έχουμε εικόνες, μπορούμε να τις σύρουμε και να τις τοποθετήσουμε.
και φυσικά να πειράξουμε το κάθε επίπεδο. Επιλέγουμε τις πληροφορίες. Εάν έχουμε τώρα κάποιο κείμενο που είναι σε μορφή text, κάνουμε copy και κάνουμε paste ακριβώς εδώ για να βγει και στη μορφή που θέλουμε. Ακολουθείτε τα βήματα, συμπληρώνετε τα στοιχεία του email σας και επιλέγετε ποια ρύθμιση θέλετε να του δώσετε. Έτσι λοιπόν μπορούμε να δημιουργήσουμε μια νέα καμπάνια, ένα νέο newsletter. Για να στείλουμε τώρα μια νέα καμπάνια, επιλέγουμε το σημείο Send an email. Κοιτάμε διεξοδικά τις πληροφορίες που μας δίνει και το τι θέλουμε να κάνουμε. Επιλέγουμε τη λίστα επαφών που θέλουμε να στείλουμε την καμπάνια που έχουμε δημιουργήσει και πατάμε συνέχεια. Σε αυτό το σημείο έχουμε την επιλογή να προσθέσουμε το email ή το όνομα της επαφής, της καμπάνιας δηλαδή που έχουμε φτιάξει, για το που θα το στείλουμε. Συμπληρώνουμε τα επίπεδα, πατάμε συνέχεια. Η αποστολή ολοκληρώθηκε. Σε αυτό το σημείο, στο Email Manager, βλέπουμε την ταυτότητα, το λογότυπο ή την υπογραφή, αν θέλετε, της επιχείρησης που θέλουμε να φαίνεται στο email μας. Μπορούμε να ανεβάσουμε μια εικόνα ή να σβήσουμε αυτή που ήδη έχουμε επιλέξει. Επιστρέφουμε στο αρχικό και πάμε στο επόμενο επίπεδο. Εάν τώρα θέλουμε να στείλουμε κάποια καμπάνια, αλλά θέλουμε να το στείλουμε με διαφορετικούς τρόπους, έτσι ώστε να δούμε και τα στατιστικά στοιχεία, μπορούμε να πάμε στο Create a Split Test. Δίνουμε ένα όνομα. Επιλέγουμε το όνομα της καμπάνιας. Και κάνουμε αυτό που θέλουμε. Να το σώσουμε και να το αποθηκεύσουμε, να βγούμε ή να το ακυρώσουμε. Επιστρέφουμε στην αρχική. Σε αυτό το σημείο μπορούμε να κάνουμε tags, κάποιες επιλογές δηλαδή, σε κάποια συγκεκριμένα email. Εάν λοιπόν δώσουμε μία πληροφορία του τύπου Travel Destination, κάτι που θα δούμε αναλυτικά και στην επεξεργασία, βλέπουμε ποια επαφή και ποιο πρόγραμμα θέλουμε να συμπεριλάβουμε. Επιστρέφουμε. Τέλος, μπορούμε να δούμε την κίνηση των email που έχουμε στείλει προγραμματισμένα. Το είδος του email, τις επαφές που έχουν γίνει εισαγωγή και την ημερομηνία που έχουμε προγραμματίσει. Επίσης, μπορούμε να κάνουμε view ή delete. Εδώ βλέπουμε εάν ήδη έχει σταλεί ή γενικότερα ποιο είναι το activity status. Και αυτό λοιπόν ήταν για το πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε και να δούμε τις καμπάνιες που θέλουμε να στείλουμε.